Γιατί πας στη σφαίρα, δεν το πας σιγά και το βλέπεις. Και κατάφερα να βρω ένα μεταχειρισμένο... Αυτό είναι το μηχανάκι μου. Κόκκινα φεγγάρια, γκάρας, επισόδιο. Δεν πληρώνει κανένας τίποτα. Λοιπόν, Γεωργία, καλώς ήρθες άλλο ένα γκάραζ episode, θα το κάνουμε οι δυο μας. Καλώς σε βρήκα. Ο ιδιοκτήτης πραγματικά της μοτοσυκλέτας έχει πάρα πολύ δουλειά, έχει πολύ φόρτο μεγάλο εργασιών, δεν μπορεί να είναι μαζί μας. Να πω για άλλη μια φορά ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που μας δίνουν τις μοτοσυκλέτες τους, διότι εντάξει, όταν μας δίνει μια αντιπροσωπεία μια μοτοσυκλέτα, έχει και ένα benefit, ρε παιδί μου, γίνεται μια διαφήμιση στο μοντέλο, μια διαφήμιση στο μαγαζί, κερδίζουν κάτι. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι που μας δίνουν απλά τη μοτοσυκλέτα τους και μάλιστα μοτοσυκλέτες που κάνουν αρκετά λεφτά, ή και αυτοί που μας δίνουν ένα απλό παπί, ας πούμε, δεν έχει να κάνει όλοι. Πραγματικά μας τιμάτε, παιδιά, μας τιμάτε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη. Λοιπόν, θα κάνουμε τον garage episode μαζί και θέλω να πω πολλά πράγματα για το μηχανάκι αυτό. Και Γεωργία, το έχεις οδηγήσει αρκετά, το έχεις βγάλει εθνική οδό, το έχεις πάει γενικά τις βόλτες γύρω-γύρω στην πόλη. Την πρώτη φορά που κατέβηκες κάτω, μου είπες είναι σαν TRK. Και σου είπα δεν είναι σαν TRK, γιατί εδώ όταν κάθεσαι πατάς με τα δύο πόδια κάτω. Ναι, το TRK ήταν λίγο πιο ψηλό. Έτσι. Από άποψη ύψους. Μετά το βάρος είναι λίγο... Το βάρος είναι παρόμοιο. Παρόμοιο, ναι. Δηλαδή, μην βλέπεις 500 κυβικά, 1200, το βάρος είναι παρόμοιο. Το μηχανάκι έχει ένα εξαιρετικό πλαίσιο, το οποίο είναι πανάλαφρο και έτσι το μηχανάκι γενικά δεν ξεπερνάει άδειο. Όταν λέμε άδειο, χωρίς βενζίνη, χωρίς λάδια, χωρίς μπαταρία, δεν ξεπερνάει τα 220 κιλά. Είναι κάτι λιγότερο και είναι γύρω με γεμάτα τα πάντα, έχει 22 λίτρα τεπόζιτο, είναι γύρω στα 244-45 κιλά, κάπου εκεί είναι. Λοιπόν, πώς σου φάνηκε, Γεωργία, πώς σου φάνηκε οι επιδόσεις του? Μου φάνηκε σαν μια σύγχρονη μοτοσυκλέτα, πολύ σύγχρονη, που μας έχουν φέρει μια μοτοσυκλέτα που κάνει τα πάντα. Οι επιδόσεις του ήταν φανταστικές. Δηλαδή, μεγάλη επιτάχυνση, αυτό δεν ξέρω πόσο θα πάει γιατί δεν μπορώ να το πιάσω εγώ τόσο γρήγορα. Ναι, εντάξει, είναι μια γρήγορη μοτοσυκλέτα. Αλλά φεύγει σαν αστραπή και δεν σου κάνει κανένα, ξέρεις, να αισθάνεσαι ότι δεν σε φοβίζει. Ασφαλής. Δηλαδή δεν σε φοβίζει. Να πούμε βέβαια ότι έχει πολλά προγράμματα. Θα σας κάνω γενικότερα βιντεάκι να σας εξηγώ, ξέρω εγώ, λίγο παραπάνω τα ηλεκτρονικά του. Αλλά όσο μπορώ και εγώ, έτσι, γιατί δεν είμαι και κανένας hacker. Αλλά να σας πω ότι εγώ επέλεξα και το χρησιμοποιούσα στο πρόγραμμα Tourer. Ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα με το ABS στο 3, το Wheeling Control στο 2, ήτανε καλό, ήτανε πολύ ωραίο. Λοιπόν, οπότε φιλικό αρκετά. Πάρα πολύ φιλικό. Θέση οδήγησης καλή. Θέση οδήγησης πολύ καλή κι αυτή. Όταν καθόσουν από πίσω. Από πίσω επίσης εδώ σε αυτή τη θέση ήταν εξαιρετική η θέση. Δεν κοιμάσαι και όλα, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, σαν τα μηχανάκια τα
αυτά που είναι για να κοιμάσαι, αλλά είναι τέλεια η θέση. Τέλεια. Υπάρχει και πιο ακριβό μοντέλο από αυτό που μας δίνει επιλογή στον καθρέφτη. Έχει ραντάρ μπρος πίσω. Να πούμε ότι το V4 είναι η πρώτη μοτοσυκλέτα στον κόσμο που έβαλε ραντάρ μπρος πίσω. Το μπροστά ραντάρ είναι όταν είσαι στον αυτόματο πιλότο και ξεχνιέσαι και πάει να πέσει σε κανένα, πάνω σου κόβει λίγο την ταχύτητα. Και το πίσω είναι ότι στις γωνίες, τις τυφλές του καθρέφτη, όταν εμφανιστεί κάτι, ο αισθητήρας δίνει την εντολή και σου αναβοσβήνει. Η μοτοσυκλέτα που χρησιμοποιούμε εμείς δεν έχει αυτό το σύστημα. Στεναχωρέθηκα γιατί ήθελα να το ζήσω. Μου το έχουν περιγράψει και ο φίλος μου Θανάσης και δεν το έχω ζήσει. Είναι πάρα πολύ ωραίο σύστημα, λέει. Τέλος πάντων, είναι μια μοτοσυκλέτα η οποία είναι ασφαλέστατη, βολικότατη και θα πήγαινα το γύρο του κόσμου με αυτήν και με τη Γεωργία, αρκεί να μην ήθελε τόσο πολύ καύσιμο. Αλλά 170 άλογα είναι αυτά. Είναι αδύνατον τα 170 άλογα να πηγαίνουν τζάμπα. Θέλουνε φαΐ. Έτσι, Γεωργία. Τώρα που είπαμε ταξίδι μαζί, Ναι. σαν πίσω θέση. Πολύ ωραία η θέση πίσω. Έχει ωραίες λαβές, τα πατητήρια, οι πατητήρες είναι πολύ καλοί. Λαστιχένι να πούμε. Λαστιχένι και Λαστιχένι πατητήρες μπρος Η θέση πίσω. του ποδιού είναι φανταστική, δεν σε κουράζει. Τέλεια. Να πω κάτι εδώ πέρα, ότι οι πατητήρες έχουν ας πούμε και οδοντοτό για το χώμα. Το χώμα ξεχάστε το. Ξεχάστε το. Δηλαδή, αν τολμήσετε να περάσετε και ένα μονοπάτι, και σας μιλάω εγώ που έτρεχα πανελλήνιο πρωτάθλημα Enduro, είναι πολύ πιθανόν το μόνο που θα κερδίσετε είναι να γρατζουνίσετε τη μηχανή σας. Άστε το. Άστε το χώμα. Άσφαλτο. Το μηχανάκι είναι άσφαλτο. Pikes Peak. Γρήγορο μοντέλο, άσφαλτο. Φοβερό, φοβερό. Στρίβει, φρενάρει. Εκπληκτικό. Πάει. Λοιπόν, θες να συμπληρώσεις κάτι άλλο, Γεωργία? Τι άλλο, δεν θέλω κάτι άλλο να σου πω. Τώρα είπες για φρένα, τι τα λες. Θα τα πούμε μετά. Τα φρένα, εσένα πώς σου φάνηκαν? Τα φρένα πάντα εμένα με ανησυχεί μήπως φρενάρει απότομα. Με το ABS στο 3 πήγαινε, Γεωργία, γιατί την είχα τη μηχανή μου στην Touring Mode και ήταν το ABS στο 3. Έχει και πολύ λιγότερο, δηλαδή μπορεί να φρενάρει πολύ ακόμα πιο καλά. Είναι πολύ πιο μαλακά, και πιο μαλακά και πιο άγρια. Λοιπόν, πώς σου φάνηκαν? Πολύ καλά ήταν. Αυτό που με νοιάζει εμένα είναι να αισθάνομαι ασφαλής, ότι θα σταματήσω και δεν θα κάνω καμιά απότομη. Αυτό με νοιάζει και ήταν τέλειο. Αισθάνεσαι ασφαλής? Πάρα πολύ. Ωραία. Λοιπόν, κινητήρας V4. Εξαιρετικός. Μαγικός κινητήρας, κρίμα που δεν φαίνεται. Δηλαδή βλέπετε εδώ ένα κομμάτι, το άλλο κομμάτι χάνεται από εδώ, το μπροστά κομμάτι φαίνεται μόνο από εμπρός. Εξαιρετικός. Γραμμικότατος, φιλικότατος εάν θέλεις, αγριοπός εάν πάλι το θελήσεις εσύ με βάση τα συστήματα που του δίνεις. Είναι ένας κινητήρας που θυμίζει υδρόψυκτος φυσικά, το ψυγείο είναι λίγο εκτεθειμένο και μικρό. Είναι ένας κινητήρας ο οποίος θυμίζει πολύ πιο πολύ ένα αερόψυκτο Lambda 90 V90, δηλαδή μοιρών της Ducati, διβάλβιδο, από ότι παραδείγματος χάρη ένα υδρόψυκτο Ducati. Είναι δηλαδή πιο κοντά στο V2 το απλό. Ο τρόπος που δουλεύει βέβαια, ο ήχος του δεν θυμίζει αυτό το οποίο ξέρουμε εμείς ως Ducati. Και μια και το συζητάμε, έχει 6 ταχύτητες, το πλαίσιο είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Οι αναρτήσεις έχουν πολύ μεγάλο τζέρτζελο, γιατί όταν αλλάζεις τα προγράμματα καμιά φορά αισθάνεσαι μια κίνηση κάτω από τα πόδια σου. Πολύ ωραίες αναρτήσεις. Τα φρένα είναι πάρα πολύ καλά, αλλήμονό τους και δεν ήταν αυτά τα φρένα καλά. Μπροστά είναι ασημή μπρέμπα, πίσω είναι μια μαύρη διμπίστονη, ωραίο φρενάρισμα, ποιοτικό το μηχανάκι, τα πλαστικά του λίγο μου τα χαλάνε. Είναι λίγο στραβή η τοποθέτηση του stand, βρίσκει λίγο το ελαττήριο, αλλά δεν σε ενδιαφέρει κιόλας γιατί δεν πρόκειται να βάλεις ταχύτητες όταν είναι το μηχανάκι στο stand, και όταν το stand μαζευτεί τελείωσε. Απλά ίσως να δημιουργεί μια ψιλογρατζουνίσα, μια ψιλοφθορά ας πούμε, που να εκνευρίσει αργότερα τον ιδιοκτήτη όταν γίνει κάτι. Λοιπόν,
Όταν το έχεις το μηχανάκι στην πόλη μέσα, είναι σκούτερ. Περνάει από όπου θες. Και το τιμόνι κόβει πολύ. Κοιτάξτε, γωνία του τιμονιού. Κόβει πολύ. Οπότε είναι πάρα πολύ άνετο στην πόλη. Έχουμε USB φορτιστή εδώ μέσα. Εδώ το χρησιμοποιώ για να βάζω τα κλειδιά του μηχανακιού. Εδώ είναι το USB. Προσέξτε τώρα κάτι στραβό εδώ πέρα ακόμα. Έχω το κλειδί γιατί η τάπα της βενζίνης δουλεύει με κλειδί. Δεν είναι όπως το υπόλοιπο μηχανάκι keyless. Δηλαδή δεν είναι μόνο η Harley που τα κάνει αυτά, τα κάνουν και άλλοι. Τέλος πάντων, εδώ πολύ ωραία μπαίνει το κλειδάκι, το USB. Έχει και μία μπριζούλα εδώ πέρα. Γενικά το μηχανάκι έχει την ωραία του τη σχάρα να βάλει στο talk box, να πιάσει ο συνεπιβάτης. Πάρα πολύ ωραίο το υλικό. Το υλικό της Έλλας, παιδιά, είναι μαγικό. Είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ μου αρέσει η ζελατίνα. Ανεβοκατεβαίνει πολύ εύκολα με το δαχτυλάκι. Μπαμ, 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 μπαμ. Η οθόνη είναι πεντάρα. Εμένα, να σας πω την αλήθεια, μου φαίνεται λίγο μεγαλύτερη, αλλά εντάξει. Είπαμε, δεν έχουμε το σύστημα, το Navigator, το με τα δύο ραντάρ, που είναι η πρώτη μοτοσυκλέτα που το είχε. Εδώ έχουμε τα see-through, τα διάφανα, δηλαδή των υγρών φρένων και του συμπλέχτη τεποζιτάκια, τα οποία ως γνωστόν εμένα δεν μου αρέσουν καθόλου, γιατί στον χανιώτικο ήλιο βλέπετε τώρα 27 βαθμούς έγραφε το ρολόι της μηχανής και είναι Δεκέμβριος. Στον χανιώτικο ήλιο δεν αντέχουν πολλά πράγματα και τα see-through είναι αυτά που πεθαίνουν πρώτα. Έτσι. Λοιπόν, θα μπορούσα να πάρω αυτή τη μοτοσυκλέτα για να κυκλοφοράω με ασφάλεια κάθε μέρα, να πηγαίνω ταξίδι, να πηγαίνω τις βόλτες μου, κοντινές εννοώ, δεν υπάρχει λόγος, και να την αφήνω στην καφετέρια να είναι μια όμορφη μοτοσυκλέτα. Εμένα προσωπικά η μοτοσυκλέτα αυτή όχι απλά μου άρεσε, θεωρώ ότι είναι μια από τις καλύτερες μοτοσυκλέτες που έχω οδηγήσει. Πώς παίρνει μπροστά? Πατάω το κουμπί εδώ, ανοίγει η οθόνη. Ανεβάζω το διακόπτη, πατάω τη μίζα. Το μηχανάκι παίρνει. Θυμάμαι το δικό μου το Multistrada το πρώτο, το οποίο πατούσες μια φορά τη μίζα και περίμενε να γυρνάει μόνη της. Φοβόσουνα κάθε πρωί και κάθε στιγμή ότι δεν θα πάρει. Πήγαινε στο βενζινάδικο και έβαζες βενζίνη και λέγες στο βενζινά: έχω κάνει μια πατέντα για να μην κλείνω το μοτέρ για να βάζω βενζίνα. Σας παρακαλώ, βάλτε μου βενζίνη με το μοτέρ ανοιχτό, γιατί μπορεί να μην ξαναπάρει μπροστά. Ναι, κάτι τέτοια. Λοιπόν, πώς το κλείνουμε? Κλείνει το μηχανάκι, πατάμε το κουμπί. Έκλεισε. Τώρα θέλω να το κλειδώσω. Πάω το τιμόνι εδώ και πατάω παρατεταμένα το κουμπί. Τώρα έχει κλειδώσει. Βλέπετε, είναι κλειδωμένο. Ξανανοίγω. Πατάω μία φορά. Άνοιξε. Απλά. Τα χειριστήρια όλα για το ρολόι, για όλα τα DQS, DTS, ABS, Wheeling, Control και DWS είναι εδώ. Έχει τζοϊστικάκι και το πάτε. Όμορφα και ωραία. Εμείς είπαμε το πηγαίνουμε στο Touring. Έχει φυσικά συνδεσιμότητα με τηλέφωνο κλπ. Είναι ένα ωραίο ρολογάκι, ευχάριστο. Εδώ είναι όλα τα λεφτά. Βλέπετε με ένα καταπληκτικό τύπο. Πατάω το κουμπί τώρα και θα δείτε μαζί με μένα και το Multistrada. Έτσι, πούντο. Να το, Ducati πρώτα. Ναι, Hollywood. Multistrada V4 κλπ. Εδώ είναι το βασικό μας μενού, αυτό που βλέπουμε συνέχεια. Στροφόμετρο, ταχύτητα στο κυβότιο, τα καύσιμα, η ώρα, θερμοκρασία περιβάλλοντος. Τώρα Δεκέμβριος 27 βαθμοί, έτσι. 80 βαθμοί ο κινητήρας και βλέπετε ότι χρησιμοποιώ τώρα το Urban εδώ πέρα πρόγραμμα. Βασικά δεν το χρησιμοποιούσα, έτυχε γιατί έπαιζα προλίγου με το ρολόι. Κάτσε να σας το πάω στο πρόγραμμα που χρησιμοποιώ. Λοιπόν, πατάω το mode και με πάει στα mode και πηγαίνω τώρα στο Touring που μου άρεσε εδώ πέρα. Εσείς μπορείτε να φτιάξετε και τα δικά σας προγράμματα. Μπαίνω στο Touring και τώρα βλέπετε το παίρνει. Το πάτησα, έλα, το πήρε. Τώρα είμαστε στο πρόγραμμα που έκανα όλο το βίντεο. Λοιπόν, το Touring, το πρόγραμμα το γράφει εδώ πέρα, το οποίο είναι το Ducati Wheeling Control στο 2, το ABS στο 3, το Traction Control στο 5 και το DQS είναι on. Ωραία, είμαστε καλά. Θυμίζω ότι στη δική μας μοτοσυκλέτα εδώ πέρα δεν έχουμε το Navigation System with front rear radar, έτσι, δεν το έχουμε. Λείπει από τη μοτοσυκλέτα μας. Υπάρχει και αυτή η επιλογή όπου σε ενημερώνει από τους καθρέφτες όταν γίνεται κάτι από πίσω και σου κόβει την ταχύτητα όταν γίνεται κάτι από μπροστά. Όχι δραματικά πράγματα, τόσο όσο. Λοιπόν, ρολόι εξαιρετικό, ευκολόχρηστο και γενικότερα είναι για hacker. Στο βάλουμε μπροστά. Αυτό είναι. Τώρα το σβήνουμε. Προσέξτε τώρα. Λοιπόν, θα πατήσω το κουμπί τώρα να το κλείσω. Κλείσε και θα μου πει ότι γύρισε το τιμόνι και κράτα πατημένο το κουμπί για να λοκάρει.
Τώρα κλειδώνει αυτό. Κλείδωσε. Δεν το πιάνε καλά και γι' αυτό μου κάνετε αϊού. Τώρα ξαναπατάτε, βλέπετε, είναι κλειδωμένο. Πατάω τώρα το κουμπί και ξανά άνοιξε. Ωραία και όμορφα. Αυτά. Λοιπόν, Γεωργία, φοβερή ευκαιρία για να βάλω την Ducati την μπλούζα μου, έτσι. Όχι, δεν το είδαμε καθόλου και μην την τραβάς γιατί θα τη... Αυτή την μπλούζα, παιδιά, θα σας πω τι έγινε. Λοιπόν, βλέπω ξαφνικά την κυρία Χρυσούλα. Πού πιάνει η κυρία Χρυσούλα? Η μαμά του κυρίου από εδώ. Μαμά μου. Ναι. Ζει ακόμα. Δόξα τω Θεώ. Να είναι καλά η γυναίκα. Λοιπόν, η μανούλα μου είναι μια τυπική Ελληνίδα μάνα, ξέρετε. Ναι. Και βλέπω ξαφνικά τη μάνα μου και μου έρχεται πριν από 10 χρόνια, 10 χρονών αυτή η μπλούζα, έρχεται με μια μπλούζα Ducati Puma. Τι είναι αυτό, ρε μάνα, της λέω που φοράς? Μου λέει, ωραίο μπλουζάκι δεν είναι? Το πήρα από τη Λαϊκή. Της λέω, ποια, ο Βαλάντης μου λέει το είχε, ο Βαλάντης. Λέω, ο Βαλάντης. Είχε Ducati ο Βαλάντης. Ο Βαλάντης είχε Ducati. Και έτσι λοιπόν την κράτησα την μπλούζα εγώ και έτσι κατάφερα σήμερα να τη βάλω επιτέλους. Έχουμε τόσα βίντεο Ducati, δεν έχω βάλει πουθενά την μπλούζα. Τώρα το χαίρομαι. Ναι, λοιπόν, Γεωργία, κλείσε μας το βίντεο. Θα σας κλείσω, τώρα, παιδιά. θα φύγω να το κλείσω το βίντεο. Να κλείσω εγώ το βίντεο, παιδιά. Ήθελα να πω για την μπλούζα, Θα κλείσεις εσύ το βίντεο. Ήθελε να πει για την μπλούζα και μου έχει βάλει εδώ πέρα το πράγμα εδώ να μου γαργαλάει στο λαιμό. Λοιπόν, παιδιά, Δεν λες καλά που σε γαργαλάει στο λαιμό. μη μιλάς, είσαι κακό παιδί. Αυτό λοιπόν εδώ ήταν το μηχανάκι, το Ducati Multistrada. Και εμείς είμαστε η Γεωργία και ο Ιωάννης για τα κόκκινα φεγγάρια. Motorcycle Rock Show. Ευχαριστώ πάρα πολύ που σας είδαμε. Και ευχαριστώ πάρα πολύ που μας είδατε. Να έρθω να πω κλιμά. Πρέπει να έρθει τώρα, Έλα. Κάνε πάει. Αλλά λιφέ. Φοβερή. Κόκκινα φεγγάρια, motorcycle, rock show. The tank is in perfect condition. Touring εκεί που ήμουνα. Απ. Το αισθάνθηκα τώρα λίγο. Δεν ξέρω, φάνηκε, όχι, Σε γαργάλισε!